Καλησπέρα. Μαζεύεται και μια φορά η καλή παρέα και δεν υπάρχει κάποιες παρέες. Για την ώρα κάνω παρέα στον εαυτό μου. Εχθές κατά ανάγκη δοκίμασα να κάνω παρέα πραγματικά στον εαυτό μου, δηλαδή να σχολιάζω λόγω δυσκολιών με το TikTok, ανθρώπινα είναι, τεχνολογικά είναι ταυτόχρονα, και ναι, δεν μπορούσα να το κατεβάζω για πολλή ώρα και έτσι δοκίμασα να το κάνω, να το ξαναγράφω από το μόνο που το είχα στα αρχεία του TikTok, και από την εμπειρία κατάλαβα αυτό που προσδοκώ πάντα, να έχω audience, να έχω ένα κοινό, κάπως το λένε fans κτλ. Και το TikTok το δίνει τόσο όμορφα, είναι πολύ διαδραστικό, μπορώ να πω καλύτερα πολλά, τις εφαρμογές μέχρι τώρα, να υπάρχει κοινό το οποίο με μία μορφή τάξης προς το κανόνες της ίδιας εταιρείας και προς το κανόνες που καθορίζει ο καθένας νοικοκύρης του κανάλι, ο διοργανωτής, να γίνεται μια μπασκμπιστετήμ που το λέμε στα αλβανικά, μια συζήτηση ευρείας ύλης με συγκεκριμένα θέματα όπως είναι δικά μου και πολλών άλλων. Τώρα, περνάμε στη σημερινή παράσταση. Με έλκε πάρα πολύ χθεσινή δίμορφη σε δύο εκδοχές που έδωσα πάνω στο τα μυστήρια, όσα αφορά τα points and elements, βασισμένο στο Ευκλήδη, τη Ευκλήδη γεωμετρία. Σήμερα θα συνεχίζω τη σκέψη με μια ζωγραφιά που ήδη το έχω δουλέψει αρκετά, δεν φαίνεται τίποτα έχω δουλέψει, θέλει πάρα πολύ, έχει πολύ χώρο να επεξεργαστεί, αλλά η καλύτερη μορφή, μία από τις καλύτερες μορφές είναι να δίνω κάποιες οδηγίες και ο καθένας που έχει το ΕΛΚ επίσης έχει διάθεση να το ερευνήσει, να δει σε μορφή προαιρετική τι μπορεί να κάνει, πώς μπορεί να κάνει κτλ. Συγκεκριμένα για την ζωγραφία αυτή είμαστε εδώ, είναι πλέον γνωστή, είναι αυτή η ζωγραφιά και σήμερα θα ασχοληθούμε ως εξής, αγαπητοί φίλοι. Καταρχάς το ονομάζω εναλλακτικά μυστήρια της επιστημονικής φαντασίας. Έχω ξεκάσει ένα επιστημονικής φαντασίας από άλλες απόψεις, τάξης, εστίασης των σκουλικότρυπων πυλών, εξατομικευμένων παραθύρων με ID ταυτότητα και αλληλεπιδράσεις με τα ονομαζόμενα δίκτυα. Όπως πάντα είπαμε, είναι προεκτική σε μακρόχρονη, σε μακρύπνοη άσκηση. Και αν θα βλέπουμε εδώ, αγαπητοί φίλοι και συνάδελφοι, από στοιχεία που έχω προσθέτει εδώ είναι το βέλος άνω κάτω που μετράει το μέγεθος, και σε αυτή την περίπτωση
εφόσον πάνω σε μια τελεία υπάρχουν τόσα περιθώρια και τόσες μεγάλες αποστάσεις μεταξύ των ένα σημείο και το άλλο, που το εξηγήσαμε και σε εδώ, αν θα το βλέπουμε, πολλές διαστάσεις και εστιαζόμενο σε μεγέθη όπως είναι αποστάσεις μεταξύ σελήνης, γη άλλων πλανετών στον ηλιακό σύστημα και ανάλογα με τον ήλιο και ηλιακών συστημάτων όπως είναι το δικό μας και το σύμπλεγματος α, β, κένταρος και τα λοιπά, θα βλέπουμε ή θα μπορούμε να κατανοούμε διάφορες αναλογίες και ιδιομορφίες σε ένα σχήμα που λέγεται, ας πούμε, να το πάρουμε αυτό, δημιουργία της μιας ιδέας τι είναι το ατομικό Windows. Θα το βλέπουμε σε άλλες περιστάσεις και λίγο πολύ, δηλαδή εδώ μετράμε με πάρα πολλούς παραμέτρους το μέγεθος, αλλά αυτό που θέλω να συγκεντρωθώ είναι να βλέπουμε λίγο το στομείο. Έχουμε συνηθίσει να βάζουμε για στομείο σε ένα σκουλικότρυπα κάτι πολύ υπερβολικό, μεγάλο, σε σχέση με το σώμα του της σκουλικότρυπας. Και μέσα σε αυτό, σε επιστημονική φαντασία, έχουμε περάσει από αυτοχύνατα, ο άνθρωπος ο ίδιος. Εδώ έχουμε είχα κάτω, είχε πέσει, αν βλέπουμε ένα άνθρωπο με σκαφάνδρο νεή από την Αγία Γραφή, όσο περνάει η Καμήλα σε τρύπα της ραφίδας και τα λοιπά, και γι' αυτό δίνω αλληγορικά, ή με τα σχήρας γιατρών μετράνε τους παλμούς και σε αυτή την περίπτωση οι παλμοί είναι ενδεχομένως πληροφορίες, δεδομένα επάνω μέσα σε μια σκουλικότρυπα, δηλαδή οι εικασίες και φαντασία πώς συντρέχει πάνω σε αυτό. Έχουν περάσει διαστημόπλοιες και τα λοιπά στη φαντασία, και προπάντων αυτό που δεν έχουν μπορεί να περάσει είναι το βλέμμα των δορυφόρων, δηλαδή να συγκεντρώνονται, να τα ανιχνεύουν και να βλέπουν μέσα σε εισαγωγικά ή έξω από εισαγωγικά τι εστί μέσα στις σκουλικότρυπες. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, αγαπητοί φίλοι, μία από τις ερωτήσεις είναι ποιες είναι οι συνθήκες που καθορίζουν το στομείο, αν είναι αυτό ή είναι κάτι άλλο. Ένα άλλο στοιχείο που έχουμε είναι τα Windows. Σιγά σιγά καθορίζουμε τι είναι το εξατομικευμένο και αλλού, ας πούμε, τα Windows του σύμπαντος ή την πλανήτη Γη και των ανάλογα ουράνιων σωμάτων, και δηλαδή μια συλλογική βάση δεδομένων, και τι είναι, και εφόσον εδώ έχουμε ένα Windows α ID, δηλαδή του ένα ατόμο, να περνάει σε εδώ, λογικό είναι, έχω πάρει μια αναλογία, έχω βάλει μέσα στο κείμενο, ότι εμπνέομαι από το πέρασμα βάσης δεδομένων από ένα παλιό δίσκο σε ένα καινούριο. Δεν παίρνουμε το λειτουργικό,
Άρα σε αυτή την περίπτωση όταν παίρνει μια βάση δεδομένων που είναι τα αρχεία, μνήμες, ικανότητες, δηλαδή τα apps, οι application σε εισαγωγικά και πολλά άλλα σημαντικότατα, δεν θα επεκταθώ περισσότερα, να μην εργαθήσω ανθρώπους, περνάει προς τα εδώ και εδώ έχουμε το σχήμα το καινούριο, δηλαδή ας πάρουμε λίγο το άσπρο που το έχουμε. Οκ, το βρήκα. Θα αφήνω λίγο για ένα δεύτερο, για να μην λερώσω αλλού. Οκ. Πιστεύω δεν θα χρειαστεί περισσότερα. Άσπρη χρώμα. Και ανοίγουμε τώρα όλα τα χρώματα και αυτό το κάνω όλα γιατί ο καθένας που θα του στέλνω, θα ανεβάζω κάποια κομμάτια, print screen φωτογραφίες από εδώ, θα μπορεί να το φωτοτυπήσει και να βάλει κατά αρέσει του και κατά δυνατότητες τα χρώματα δικά του, της, όποιος να είναι, η κυρία κύριος. Και τι άλλο. Εδώ έχουμε μπλε, πράσινο, κίτρινο έχουμε, αυτό τι είναι, μπέζ. Τώρα, τι έχουμε εδώ, έχουμε μία σειρά χρωμάτων. Εγώ το κάνω αυτό για το εξής λόγο, για να μπορούμε ο καθένας από μας κατά το γούστο, κατά τις δυνατότητες να πάρει λίγο χρώμα, να το βάλει στην παλέτα του και να χρησιμοποιεί διάφορες διαστάσεις, επειδή τα Windows έχουν να κάνουν με την προσωπικότητα. Σε αυτή την περίπτωση είναι personalized, συνδέονται και με το network. Το έχουμε δώσει στο μεγάλο κομμάτι εδώ. Το έχουμε δώσει εδώ πως συνδέονται και με τα Windows, αλλά θα ξαναέρθουμε. Είναι το η μεγάλη ζωγραφία που τα αναπτύξαν πριν περίπου μία εβδομάδα λιγότερα. Άρα το Windows είναι personalized με πάρα πολλές διασυνδέσεις, αλλά πάντα έχει τη στεγανότητα κτλ. Και πέφτουν μεγάλες ποινές πέραν της στην επιστημονική φαντασία, οπτική γωνία δικό μου, και γι' αυτό εγώ θα αρχίζω εδώ με λίγο μπλε, θα βάλω και λίγο άσπρο, μετά θα το διορθώσω καλύτερα με άλλο πενέλο. Θα πάρω λίγο κόκκινο, με ό,τι βλέπω έχω ανάγκη, έχουν αρχίσει να ξεραίνονται τα χρώματα. Το κάναμε λίγο
κίτρινο. Okay. Και από την άλλη πλευρά ας χρησιμοποιούμε και εδώ λίγο, θα το πάμε αλλού, ας πούμε το κόκκινο, και από την άλλη πλευρά ας βάλουμε λίγο άσπρο, σε αυτή την περίπτωση εδώ, και ας πάρουμε λίγο το πλένουμε και αυτό εδώ. Okay. Παίρνουμε λίγο πράσινο και το βάζουμε εδώ. Και τι άλλο να βάλουμε? Ας βάλουμε και λίγο κίτρινο. Και δημιουργήσαμε περίπου ένα σχήμα, το σύμβολο του Windows από μία πλευρά, και από εδώ βάζουμε και εδώ κίτρινο. Και από την άλλη πλευρά βάζουμε λίγο καφέ. Okay. Κρύψαμε την τελεία πάνω στο Einstein, αλλά δεν πειράζει, θα το βάλουμε άσπρο αργότερα. Λίγο πολύ, ας πούμε, η διαφοροποίηση μεταξύ το ένα Windows και το άλλο δείχνουμε το εξής πράγμα. Τι εδώ πλέον όλο το Windows έχει συμπιεστεί, έχει σχεδόν αποφύγει, έχει φύγει αυτό καπούτεν, και έχει δημιουργηθεί μόνο ένα στοιχείο λογισμικό, άειλη εννοείται, το οποίο παίρνει όλα τα αρχεία του δίσκου από α σημείο και θα το περνάει ασφαλές as much as possible, αλλιώς το χάσουμε το σκοπό της αναγέννησης, αναδημιουργίας κτλ. Και θα περνάει εκεί. Στο δεύτερο, από άλλη πλευρά, όλο το ταξίδι γίνεται πάντα προκαθορισμένη, με προκαθορισμένες πριν, να μην πω περισσότερα, πότε και πώς, και να μην εικάζω στην ουσία, όχι να μην πω, δηλαδή δεν έχω ιδέα, απλά ως συγγραφέας έχω και κάποια προνόμια, όπως κάθε άνθρωπος που μπαίνει στο ρόλο του συγγραφέας, και αυτό είναι λίγο πολύ κάποια στοιχεία που μας δείχνει και που ζητάμε, και επιθυμούσα πάρα πολύ να το εξελίσσει ο καθένας από εσάς. Εγώ δίνω μόνο λίγα και αναφορές, δηλαδή πώς καταργείται ένα Windows και μαζί με αυτό και το σώμα, το παλιό, και πώς στο δεύτερο, στην άλλη πλευρά έχουμε just a moment, εδώ
με τις 5 συντελεστές το λιγότερα που είχαμε περιγράψει, 1 συν 4, μόνο για να τα λίγο φρεσκάρουμε, μιλάμε για το νεοεισερχόμενα ψυχή, πνεύμα στην αρχή, 2 γονείς και 2 συμπαραστάτες και ελεγκτές, αλλά και συμπορευτές με ευθύνες εξατομικευμένες, που είναι οι 2 εισαγωγικά νονοί, το κράτος που διαφυλάτει το πνεύμα και το λειτουργικό στην ουσία, και το κλήρος, πάντα αλληγορικά, που διαφυλάτει το πιο σημαντικό στοιχείο, την ψυχή. Αυτό είναι από μια πλευρά. Να δούμε λίγο τι άλλο αναφορά έχουμε. Πόσο μπορεί να είναι το μέγεθος του στομείου, 1, και οι τρόποι που περνάμε τα αρχεία, το είπαμε και αυτό, δηλαδή πώς βασίζουμε. Λίγο πολύ, αγαπητοί φίλοι, αυτά είναι τα θέματα που πιάνουμε επάνω σε αυτή τη ζωγραφιά για σήμερα, 7 Δεκέμβριο 2023. Επιθυμώ πάρα πολύ να δουλεύετε. Εγώ θα σας στέλνω, θα αναρτήσω κάποιες ζωγραφίες, αλλά και εσείς μπορείτε, ας πούμε, αν μπορείτε να πάρετε ένα print screen εδώ, θα είναι πολύ ωραίο. Και εδώ είναι, μία στιγμή να το εστιάσω. Αν μπορείτε να πάρετε μία print screen, εδώ θα είναι πάρα πολύ όμορφο για να δουλέψετε. Επίσης, εκεί πάνω, αλλά εκεί δεν μπορείτε να βγάλετε, θα το κάνω πιο κοντινή με το κινητό. Άλλο είναι εδώ, αν μπορείτε να πάρετε, αλλά τώρα δεν αφήνουν τα χρώματα και τα λοιπά, να βλέπετε. Και πολύ όμορφο, αν και είναι ужасно που λέμε στα σερβικά, τρομερή άσχημα, ταυτόχρονα περιεχόμενο είναι πάρα πολύ σημαντικό εδώ. Αυτά είναι θέματα που επιθυμώ να συζητήσετε με τον εαυτό σας, με το κοντινό οικογενειακό περιβάλλον που μπορεί να τα προσεγγίσει. Επειδή κάποιες φορές υπό την επίβλεψη των γονιών τα παιδιά είναι καλύτεροι μέντορες, με την πολύ ανοιχτή αυθορμησία που έχουν και τα λοιπά, και οι γονείς μόνοι τους γνωρίζουν. Δεν συμβουλεύω, και στην ουσία θα το απαγορεύω να το δοκιμάσετε με ξένα παιδιά, δηλαδή έξω από την πρώτου βαθμούς, ή το πολύ γονείς, παππούδες, νονοί, επειδή και ο νονός είναι πνευματικός και έχει μια ιδιαίτερη εξουσία, αλλά υπό επίβλεψη των γονιών και με προτροπή των γονιών. Αυτός είναι ο κύκλος, τα αδέρφια τα μεγαλύτερα και τα λοιπά, που μπορούν να στηρίζουν πάνω στην έρευνα σε συνεργασία με τα παιδιά. Λίγο πολύ αυτό είναι για σήμερα. Θα σας αφήσω με λίγο έτσι παλαβό μουσική που παίζω, μου αρέσει, και σιγά σιγά επιθυμώ να το συνηθίζετε λίγο περισσότερα και εσείς, και καλά είναι να παίξετε και εσείς που είστε αναλφάβητοι σαν εμένα, και ακόμα καλύτερα να παίζουν αυτοί που